ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Ξανθόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούλη. Καλημέρα και στους ακροατές μας. Τι κάνετε? Ανησυχούμε ιδιαίτερα. Προσπαθείτε κι εσείς να δείτε τι γίνεται και πώς απλώνεται τώρα όλο αυτό, ε? Ναι, ναι, γιατί εκεί ξαφνικά που δεν είχαμε για δύο μήνες από τότε που είχαμε την επανέναρξη της λειτουργίας του Ιανουαρίου, ξαφνικά βλέπουμε ένα κύμα να χτυπάει τα σχολεία αυτή την εβδομάδα. Αυτή τη βδομάδα λοιπόν, για πείτε μας ποια σχολεία δημοτικά σε Καστοριά και Άργος, στους Δήμους Καστοριάς μάλλον. Έχει τεθεί σε αναστολή λειτουργίας πλήρως στο Δημοτικό Σχολείο Τυχιού έως και τη Δευτέρα 22 Τρίτου. 22 Τρίτου το Τυχιό, ναι. Ένα τμήμα του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Άργους Οριστικού και αυτό στη Δευτέρα 22. Όχι όλο το Τρίτο, γιατί είχαμε μια πληροφορία για όλο το Τρίτο. Ένα τμήμα. Να σας πω τι έχει συμβεί με το Τρίτο, γιατί υπάρχει ένα διπλό μπέρδεμα εκεί πέρα. Το Τρίτο ήδη την Τετάρτη και σήμερα δεν λειτουργεί, γιατί γίνονταν εργασίες στο σύστημα θέρμανσης. Α, γι' αυτό δεν ήταν το σχολείο εκεί. Δηλαδή και σήμερα που μιλάμε, δεν ξέρω και αύριο αν ολοκληρωθούν οι εργασίες, είχε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα στο κεντρικό σύστημα θέρμανσης του. Αυτό έχει ξεκινήσει τη Δευτέρα. Την Τετάρτη αποφασίστηκε από το Δήμο Άργους Οριστικού να μην λειτουργήσουμε για να γίνουν οι εργασίες οι απαραίτητες. Ξεκίνησαν οι εργασίες την Τετάρτη. Προέκυψε και το ζήτημα του κορονοϊού. Οι εργασίες έπρεπε να συνεχιστούν και σήμερα και όπως σας είπα, δεν ξέρω αν θα ολοκληρωθούν και αύριο. Αλλά αυτά τα είναι δύο άσχετα πράγματα μεταξύ. Άρα λοιπόν, μόνο ένα τμήμα του Τρίτου Δημοτικού είναι σε αναστολή. Ακριβώς. Μέχρι πότε το Τρίτο Δημοτικό σε αναστολή? Αυτό το τμήμα θα είναι μέχρι και τη Δευτέρα 22 Τρίτου. Κύριε. Και αυτό 22 Τρίτου όπως και το Τυχιό. Μάλιστα. Ναι. Και έχουμε και το πρώτο τμήμα του νηπιαγωγείου, του Τρίτου Νηπιαγωγείου Άργους Οριστικού. Επίσης από το ίδιο σχολείο. Τρίτο νηπιαγωγείο. Τρίτο νηπιαγωγείο, Δημοτικό τρίτο νηπιαγωγείο είναι γειτονικές εκπαιδευτικές. Γειτονικές εκπαιδευτικές μονάδες. Αυτό το τμήμα, το πρώτο τμήμα του πρωινού κύκλου, ας το πούμε έτσι, θα είναι σε αναστολή έως και την Τρίτη 23 Τρίτου. Αυτό μια μέρα παραπάνω. Ναι, ναι, γιατί έχει σχέση με το πότε ξεκινάει η καραντίνα. Αυτό γιατί σύνδεσμος μαθητών, πώς μπαίνουν τα σχολεία σε αναστολή και τα λοιπά? Ναι, η αναστολή γίνεται ως εξής. Πώς αποφασίζεται? Ναι, η αναστολή αποφασίζεται από μένα, αφού όμως έχω τη γνώμη του τοπικού ΕΟΔΗ, του τοπικού τμήματος κοινωνικής πρόνοιας της Περιφερειακής Ενότητας. Όταν το σχολείο αποστείλει τη φόρμα του κρούσματος και των στενών του επαφών, εκεί εκδίδεται μία απόφαση μετά η οποία αποστέλλεται σε μένα, όπου γνωμοδοτεί για πόσες μέρες πρέπει το σχολείο να, ή το τμήμα αντίστοιχα να μπει σε αναστολή. Να το κάνουμε λίγο πιο πρακτικό. Μια οικογένεια, έχει ο πατέρας, η μάνα, ξέρω εγώ, κορονοϊό. Ναι. Το παιδί δεν ξέρουμε αν έχει. Μόνο που πηγαίνει στο δημοτικό σχολείο, αυτό είναι ικανό για να πάμε σε αναστολή? Κοιτάξτε να δείτε. Αν, για να εξηγούμε στον κόσμο πώς γίνονται τα πρωτόκολλα αυτά, είναι καλή ερώτηση αυτό που θέτετε. Από τη στιγμή που έχει ο πατέρας ή η μητέρα και δεν ξέρουμε αν είναι το παιδί εξ ορισμού θεωρείται στενή επαφή επιβεβαιωμένου κρούσματος. Από τη στιγμή που είναι στενή επαφή, το παιδί δεν έρχεται στο σχολείο για τουλάχιστον 14 μέρες. Ωραία. Επειδή οι μαθητές του παιδιού θεωρούνται στενή επαφή, στενής επαφής, όχι δηλαδή επιβεβαιωμένου κρούσματος, συνεχίζουν να προσέχονται κανονικά στο σχολείο. Ναι. Δηλαδή το σχολείο για να προχωρήσει σε κάποιο είδους αναστολή λειτουργίας πρέπει να έχει επιβεβαιωμένο κρούσμα μέσα στη μονάδα. Είτε αυτό είναι εκπαιδευτικός, είτε είναι μαθητής. Το ότι κάποιος είναι στενή επαφή δεν μας δίνει το δικαίωμα να θέσουμε σε αναστολή. Να θέσουμε σε αναστολή. Άρα πρέπει εδώ να είναι επιβεβαιωμένο το κρούσμα. Άρα εδώ έχουμε επιβεβαιωμένα κρούσματα λοιπόν. Στα τρία σχολεία που σας ανέφερα, βεβαίως τα κρούσματα είναι επιβεβαιωμένα. Μάλιστα. Δηλαδή είναι ή μαθητής ή εκπαιδευτικός. Μάλιστα, μάλιστα. Καταλάβαμε. Καταλάβαμε. Mm-hmm. Έτσι γίνεται λοιπόν για να το ξέρουμε. Είναι κάποιο άλλο σχολείο που έχετε κάποιες υποψίες ή το παρακολουθείτε στενά? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν για μας, ας πούμε, υποψίες. Ύποπτα είναι όλα τα σχολεία αυτή τη στιγμή, όπως καταλαβαίνετε. Εμείς ερχόμαστε να αντιμετωπίσουμε κυρίως τέτοιες περιπτώσεις που είπατε, όπου δηλαδή τι συμβαίνει. Κάποιος εκπαιδευτικός είναι στενή επαφή,
Ναι. Οπότε δεν πρέπει να προσέλθει στο σχολείο. Μάλιστα. Για 14 μέρες και αυτός δηλαδή μπαίνει καραντίνα. Εκεί τα σχολεία πρέπει να αντιμετωπίσουν την απουσία του, όπως καταλαβαίνετε, για 14 μέρες. Ή κάποιος μαθητής που είναι στενή επαφή, που και αυτός δεν πρέπει να έρθει στο σχολείο. Αυτά είναι τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζουμε, τα οποία εμείς τα γνωρίζουμε βέβαια ως διεύθυνση. Εσείς δεν μπορείτε να τα γνωρίζετε, ο κόσμος εννοώ, γιατί επειδή δεν υπάρχει αναστολή λειτουργίας των τμήματων αυτών ή των σχολείων, δεν υπάρχει κάποιο είδους ευρύτερη, ας πούμε, ενημέρωση. Γιατί δεν μπαίνει σε αναστολή λειτουργίας το τμήμα, ούτε κλείνει το σχολείο από τέτοιου είδους περιπτώσεις. Απλά αυτοί που είναι στενές επαφές, είτε είναι μαθητές είτε είναι εκπαιδευτικοί, παραμένουν στο σπίτι τους σε καραντίνα για 14 μέρες. Μάλιστα. Αυτά καταλαβαίνετε λοιπόν τι συμβαίνει. Εμείς έχουμε ενημέρωση για τέτοιες περιπτώσεις. Έχουμε εκπαιδευτικούς που αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε 14ήμερη καραντίνα ως στενή επαφή, ή αντίστοιχα έχουμε ενημερωθεί για μαθητές που είναι στενές επαφές και είναι σπίτι τους. Αλλά είναι μια άλλη κατηγορία, δεν μπαίνει στην κατηγορία της αναστολής τμήματος. Να, ορίστε, εδώ και μια μητέρα μας στέλνει ακριβώς αυτό το μήνυμα. Πώς μπαίνουν σε καραντίνα, παραδείγματος χάρη, κάποιο παιδί δημοτικού βγήκε θετικό. Ο αδερφός του παιδιού που πάει γυμνάσιο θα πάει στο σχολείο ή μπαίνει αυτομάτως και αυτό σε καραντίνα? Αν είναι το. Καταλαβαίνετε τώρα ότι αν το παιδί είναι θετικό. Και για τον αδερφό του μιλά. Ναι. Αδερφός στην οικογένεια. Ναι. Αυτόματα ο αδερφός για τον αδερφό θεωρείται στενή επαφή. Δεν μπορεί να πάει στο σχολείο αν είναι επιβεβαιωμένο, επαναλαμβάνω, κρούσμα. Όχι, είναι στενή επαφή. Αν είναι επιβεβαιωμένο κρούσμα στην οικογένεια, το παιδί θεωρείται στενή επαφή του αδερφού. Άρα προφανώς μπαίνει σε 14ήμερη καραντίνα και το παιδί. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι έτσι τα πρωτόκολλα αυτά δομημένα. Έχουμε γίνει και εμείς ειδικοί στα υγειονομικά πρωτόκολλα φέτος. Προσπαθούμε να τα εφαρμόσουμε με μεγάλη αυστηρότητα. Ωραία. Για να προστατεύσουμε τη λειτουργία των σχολείων, των εκπαιδευτικών, των γονέων και των παιδιών μας φυσικά. Η υγεία, είπαμε, προέχει φέτος. Απλά υπάρχει μια έξαρση το τελευταίο διάστημα. Ναι, και χθες που είδαμε για την Καστοριά 14, καταλαβαίνετε, είναι σε αριθμός ο οποίος. Είναι πολύ μεγάλος και βλέπετε, κύριε Νατσούλη, πώς γράφει αυτό αμέσως στα σχολεία. Τα σχολεία, βλέπετε, αντανακλούμε την κοινωνία. Μόλις αυξήθηκε στο υλικό φορτίο ή, εν πάση περιπτώσει, τα κρούσματα στην τοπική κοινωνία. Αμέσως βλέπουμε τι γίνεται και στα σχολεία. Αμέσως γράφουν και στα δημοτικά. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ξανθόπουλη, για την βοήθεια. Ίσα-ίσα νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να είναι ενημερωμένος, να έχουμε μια διαφάνεια στο πώς λειτουργούμε και να μην είναι ανήσυχος για το τι συμβαίνει στα σχολεία του. Οτιδήποτε συμβαίνει, ωραία, πιστεύω να το έχουν διαπιστώσει και οι ίδιοι, ενημερώνονται άμεσα με πλήρη διαφάνεια για το τι αποφάσεις παίρνονται τόσο από τη διεύθυνση του σχολείου όσο και από εμάς εδώ κεντρικά. Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα, κύριε Ξανθόπουλε. Να είστε καλά. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.